go. Έτοιμοι. Πάμε. Πάμε έτοιμοι με τις χιονοστιβάδες μας. Από πίσω βέβαια. Shit. Πες την περιοχή πώς τη λένε. Τζουστικάρ. Τζουσικάρ. Περίμενε, χάθηκα. Μην αγχώνεσαι, απλά σε βλέπει όλη η φίλη μας. Μόνο. Κοίτα πώς κλάνει συνέχεια. Έλα, ρίξε και μια ακτινογραφία τώρα. Και ένα ψέκασμα. Κάνει καλό. Είσαι έτοιμος? Πάντα. Wow, αυτό είναι δικό μου. Yes. Πού πήγε. Για πες το. Πες το. Σε πάω βόλτα με αυτό. Να σε πάω βόλτα με αυτό το πλοίο. Ναι. Θέλω λέει να με πας βόλτα. Να το πας. Get aboard. Bye bye Horizon. Στο καλό. Άμα αφήνει να πω νομίζω. Μπήκες. Εγώ έχω φύγει ήδη. Έρχεσαι. Θα το μάθουμε. Πρέπει να ξεπαραδιάσει σπίτι για αερόπλαιο. Δεν. Δεν είναι ολόγραμμα, είναι και καλά βάζεις τους κομπανιών σου, αλλά επειδή αυτόν τον έχεις ενεργό, εκεί πετάει το ολόγραμμα και καλά σαν αντικατάσταση. Ναι, ναι, για να μην νιώθει μόνο το σπίτι. Α, να με. Wow, είμαστε μέσα. Λοιπόν, εδώ σου εξηγήσω. Α, μίλα με αυτόν. Με την αντιγραφή του C-3PO. Από που τα βαριέμαι. Space. Το βλέπω, το βαριέσαι. Το παίρνω όσο πιο γρήγορα γίνει. Τι τηλεμεταφέρεις. Ωραία. Λοιπόν, Πού είσαι? έλα εδώ. Είναι από τα πιο εύκολα πλοία γενικά. Εδώ είναι η έξοδος και η είσοδος. Ναι. Και εδώ πέρα είναι ο χάρτης. Από εδώ πηγαίνεις στους άλλους πλανήτες. Εδώ ακριβώς. Εδώ πηγαίνεις στους άλλους πλανήτες και εδώ και τα space missions που θα έχεις, από εδώ θα τα βρίσκεις. Από εδώ θα ταξιδεύεις, έτσι. Θες να πεις Και κάτι εδώ στο κοινό να κάθε... κλείσουμε? Από πού κοιτάω? Εκεί καλά είσαι. Στείλε ένα φυλάκι. Εδώ είναι τα space missions. Τα παίρνεις από εδώ. Σου έχει κανένα? Ναι, κάτι δει. Το κλείσε. Τώρα. Άντε, Bye γεια. bye.